όταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση μιλούσαν για το HARP. Σε επίσημη ακρόαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχουν δύο προγραμματισμένα θέματα προς συζήτηση, ένα που αφορά στα μη θανατηφόρα όπλα και το άλλο στο πρόγραμμα HARP, γιατί τότε κάποιοι εξακολουθούν να το θεωρούν ως θεωρία συνωμοσίας, ίσως γιατί έτσι τους βολεύει. Το πρόγραμμα HARP. Ο Τομ Σπένσερ, πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων του Ηνωμένου Βασιλείου, είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν κληθεί να διατυπώσουν τις απόψεις τους για το θέμα αυτό στην ακρόαση. Μολονότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αρνήθηκαν μια αρχική πρόσκληση, ο Σπένσερ επανέλαβε την προσφορά του, λέγοντας ότι οι Αμερικανοί θα μπορούσαν να στείλουν αντιπρόσωπο για να αντιμετωπίσει την Επιτροπή στο μέλλον, αν ήθελαν. Η κυρία Ρόουζα Λιμπερτέλ, από το Τορόντο του Καναδά, είναι μία από τους πιο ενημερωμένους εμπειρογνώμονες σχετικά με το HARP, High Frequency Active Auroral, το πρόγραμμα έρευνας, ένα πρόγραμμα που αναπτύχθηκε από τον Αμερικανικό στρατό. Περιέγραψε το υπόβαθρο για το HARP. Η ιονόσφαιρα είναι ένα στρώμα υψηλού υψόμετρου της ατμόσφαιρας με σωματίδια ιδιαίτερα φορτισμένα με ενέργεια. Αν η ιονόσφαιρα δεχτεί κάποια ακτινοβολία, τα τεράστια ποσά ενέργειας που θα παραχθούν μπορεί να χρησιμοποιηθούν για να εξολοθρεύσουν μια δεδομένη περιοχή. Το πρόγραμμα HARP αφορά και τη χειραγώγηση της ιονόσφαιρας της Γης, της οποίας ο φυσικός ρόλος είναι να μετριαστεί η μεταφορά ενέργειας από τον ήλιο στη Γη και χρησιμοποιείται ως πύραυλος σε τροχιά και ως ανακλαστήρας για ασύρματη επικοινωνία. Ο στόχος του HARP είναι να ελέγξει και να χειριστεί την ιονόσφαιρα έτσι ώστε να επιτρέψει τη χειραγώγηση και καταστολή των επικοινωνιών κατά βούληση σε παγκόσμια κλίμακα, ή να τις καταστήσει ανθεκτικές σε περίπτωση πυρηνικού πολέμου. Επίσης επιτρέπει την επικοινωνία με βυθισμένα υποβρύχια και μπορεί, θεωρητικά, να δημιουργήσει γεωμαγνητικά μονοπάτια για να καθοδηγήσει δέσμες σωματιδίων τα οποία θα μπορούσαν στη συνέχεια να καταθέσουν μεγάλες ποσότητες ενέργειας σε οποιοδήποτε σημείο του πλανήτη. Με άλλα λόγια, το HARP, με τη δύναμη του εκφοβισμού παράδοσης ή άρνησης της ηλεκτρικής ενέργειας σε παγκόσμια κλίμακα έχει τον έλεγχο της επικοινωνίας, είναι ένα σύστημα ελέγχου που θα μπορούσε να ελέγξει τον παγκόσμιο χώρο με τρομακτικούς τρόπους. Σύμφωνα με τον Dr. Nick Bidgets, εμπειρογνώμονας από την Αλάσκα και ένας από τους κορυφαίους σε δημοσιεύματα για το θέμα του HARP, αναφέρει πως τέτοιες συγκεντρώσεις ενέργειας θα μπορούσαν να κάνουν μια ολόκληρη περιοχή του πλανήτη να στερηθεί το νερό. Τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα μπορεί να προκαλέσουν σεισμούς ή παλιριακά κύματα. Ο κύριος Σπένσερ επεσήμανε ότι, σύμφωνα με τις διεθνείς συμβάσεις, κάποια μέτρα που οδηγούν στην αλλαγή του κλίματος είναι απαγορευμένα. Ο κύριος Bidgets είπε ότι στα μάτια του το έργο μοιάζει καθαρά και απλά ως μια τεχνολογία του Star Wars. Επιπλέον, ήταν ένα μυστικό σχέδιο, καθώς το Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτείων είχε αρνηθεί να χρηματοδοτήσει έναν πόλεμο των αστρών, όπως ψεύδος αναφέρουν. Η ΗΠΑ, όμως, ισχυρίστηκε πως είχαν διαθέσει $91 εκατομμύρια για το βασικό πρόγραμμα, το οποίο πρέπει να προσθεθεί στα προγράμματα που σχετίζονται με το HARP. Κατά τα τελευταία 50 χρόνια, κάποια επίπεδα ασφάλειας προστάτευαν τα προγράμματα από τον δημόσιο έλεγχο. Τα κρατικά μυστικά είναι ως ενός σημείου αποδεκτά από μόνα τους, αλλά αν εμπλέκονται και σημαντικές επιπτώσεις για το περιβάλλον και τους ανθρώπους, τότε θα πρέπει να δημοσιοποιούνται. Κατά την άποψή του, η διεθνής κοινότητα θα πρέπει να επιτρέπεται να αξιολογεί τους κινδύνους του προγράμματος HARP. Έκθεση Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο 9 Δευτέρου 1998, το πρόγραμμα HARP και τα μη θανατηφόρα όπλα. Στο σύνδεσμο παρακάτω θα βρείτε το ακριβώς έγγραφο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση του βίντεο.